Έλα να σου δείξω πώς εμείς οι βιντεογράφοι τραβάμε αυτά τα πλάνα. ChatGPT, γέλα λίγο να δούμε κάτι. Κι όμως δεν είναι κάποια περίεργη τεχνική, είναι αυτός ο φακός. Ίσως ο πιο περίεργος φακός που υπάρχει. Έχει σχήμα σωλήνα και μπορείς να τον περάσεις μέσα από αντικείμενα, πιόνια, ακόμη και να τον βάλεις μέσα σε φαγητό. Να σου πω, κάνουμε ένα διαφημιστικό γρήγορα για την Dyson, επαγγελματικό. Αυτή η μικρή κάμερα που χρησιμοποιούν τα agencies, ξέρεις, να μπαίνει μέσα από τη σκούπα με κάποιο τρόπο, από κάποιο σωληνάκι, να δείχνει όλους τους μηχανισμούς, να βγαίνει έξω μετά από μια άλλη πλευρά, ας πούμε, και να δείχνει το logo της Dyson. Για πάμε. Μπράβο στα παιδιά πραγματικά και σε κάθε agency, σε κάθε freelancer που ασχολείται με το οτιδήποτε, αλλά μέχρι το 2027 δεν πιστεύω ότι θα υπάρχει content creator. Όλες οι παρουσιάσεις, όλα τα διαφημιστικά, όλα τα βιντεάκια τέτοιου τύπου σαν αυτά που είδατε μόλις τώρα θα γίνονται από AI αμιγώς. Το βίντεο δεν είναι για να κράξω προφανώς, απλά νιώθω ότι ο κόσμος δεν ξέρει πού βρισκόμαστε και τι έρχεται. Είναι τρομακτική η αλλαγή που θα έρθει στην αγορά σε παγκόσμιο επίπεδο, σε άπειρους τομείς.